Ένα χρόνο μετά την ένταξη του αρχαιολογικού χώρου των Φιλίππων στον κατάλογο μνημείων παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO, ο Δήμος Καβάλας τίμησε τους ανθρώπους και τα ιδρύματα που με την εργασία τους ανέσκαψαν, μελέτησαν, προστάτευσαν και ανέδειξαν τον πολιτιστικό πλούτο της περιοχής, συμβάλλοντας σημαντικά στην ανάδειξη της ταυτότητας και στην αναβάθμιση της ποιότητας ζωής της τοπικής κοινωνίας. Είναι μια εκδήλωση που την παλεύουμε 2 χρόνια τώρα. Πριν ακόμη από την εισδοχή του αρχαιολογικού χώρου των Φιλίππων στην UNESCO. Είναι πολύ σημαντικό για μας, γιατί η Καβάλα έχει μεγάλη σχέση με τους αρχαιολόγους της. Λαζαρίδης, Μπακαλάκης, Πελεκανίδης. Να μην ξεχάσω και κανένα, να μην προχωρήσω, δεν είμαι και η δήμον στο θέμα, αλλά ξέρω σαν καβαλιώτισσα γνήσια πόσο μεγάλο ρόλο έχει παίξει η αρχαιολογία στην περιοχή μας. Και ήρθε η ώρα να βραβεύσουμε αυτούς τους ανθρώπους, αυτούς που δουλέψαν, που σκάψαν, που βρήκαν, που αναδείξαν ένα πολιτιστικό θησαυρό, ο οποίος ήταν κρυμμένος στα έγκατα της γης της περιοχής μας. Ακόμα και για μας τους καβαλιώτες, κάθε φορά που βλέπουμε την Καβάλα, ειδικά από τα ψηλά του Αγίου Σύλλα, έχουμε την εντύπωση ότι τη βλέπουμε για πρώτη φορά και τη βλέπουμε με απληστία. Είναι μια εικόνα μοναδική και ανεπανάληπτη. Δεν έχει μυστικά η γοητεία της. Τη συνθέτουν ένα πλήθος από στοιχεία, τα μνημεία της, η μοναδική της θέση και η έξοχη φύση της. Με τον πλούσιο διαμελισμό, η θάλασσα μπαίνει βαθιά στις αγκάλες της πόλης και τη γραφικότητα και την κάνει να μοιάζει με νησί στο μεγαλύτερο μέρος της. Λυτή, αυστηρή, όλο γραφικότητα και δύναμη υψώνονται οι βράχοι της. Καθαρό το περίγραμμα της πόλης, το κάστρο της, το επιβλητικό υδραγωγείο, οι καμάρες για μας τους ντόπιους, τα επιβλητικά κτίρια της Οδού Κύπρου που διασώθηκαν και κοσμούν αρχιτεκτονικά την πόλη. Υπάρχουν ακόμη μικρά προσφυγικά σπίτια. Συνθλίβονται μεταξύ των πολυκατοικιών, τα ανοιχτά τους παράθυρα σαν αχόρταγα μεγάλα μάτια σε ουρανό και σε πέλαγος. Μια από τις βασικές μέρημνες του νεοσύστατου ελληνικού κράτους ήταν η προστασία και η ανάδειξη των αρχαιοτήτων. Για το σκοπό αυτό ιδρύθηκε το 1833 η Αρχαιολογική Υπηρεσία, με λιγοστό βέβαια προσωπικό και μέσα πενιχρά. Αρρωγός στην ανεπαρκή κρατική προσπάθεια έρχεται το 1837 η ιδιωτική πρωτοβουλία με την ίδρυση της Εναθήνας Αρχαιολογικής Εταιρείας. Η περιοχή μας βέβαια θα συνδεθεί πολύ αργότερα με αυτές τις εξελίξεις. Το 1934, και αφού είχε περάσει μια 20ετία από τις πρώτες ανασκαφές της Γαλλικής Σχολής στη Θάσου και στους Φιλίππους, θα ιδρυθεί εδώ η Εφορία Αρχαιοτήτων Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης, με έδρα την Καβάλα και πρώτο επιμελητή αρχαιοτήτων τον Γεώργιο Μπακαλάκη. Η εφορία έχει υπό τη δικαιοδοσία της 6 ολόκληρους νομούς, αλλά μόνο ένα αρχαιολόγο. Εκ μέρους της αρχαιολογικής κοινότητας που έδρασε, δρά και θα δράσει στην περιοχή της Καβάλας, θέλω να εκφράσω ένα μεγάλο ευχαριστώ για την σημερινή εκδήλωση. Είναι πολύ μεγάλη τιμή για μας, η βράβευση από την τοπική κοινότητα. Σήμερα που η Αρχαιολογική Υπηρεσία, ή μάλλον πάντοτε η Αρχαιολογική Υπηρεσία, ήταν σχετικά εύκολο θύμα για πολλά πράγματα που στην ουσία δεν φταίει η ίδια. Εξάρω το έργο της Εφορίας Αρχαιοτήτων, είτε αυτή λεγόταν Εφορία Προϊστορικών Κλασικών Αρχαιοτήτων, είτε Εφορία Βυζαντινών Αρχαιοτήτων, όλους τους καπανείς. Τον Απρίλιο του 1861, τρεις Γάλλοι επιστήμονες, απεσταλμένοι του Ναπολέοντος III, ο Λεόν Χεζέ, ο αρχιτέκτονας Ονορέ Ντομέ και ο μηχανικός του στρατού Λαλουά, αρχίζουν ουσιαστικά την επιστημονική έρευνα των Φιλίππων και με βάση τις παρατηρήσεις και τις επιγραφές που συγκεντρώνουν, δημοσιεύουν το 1867 το έργο τους «Mission archéologique de Macédoine», που αποτελεί ακόμα και σήμερα αφετηρία για τη μελέτη των Φιλίππων. Εκ μέρους του διευθυντή της Γαλλικής Σχολής, του Αλεξάνδρου Φαρμού, θα ήθελα να ευχαριστήσω θέρμα τον Δήμο Καβάλας για τη μεγάλη τιμή που μας κάνει απόψε, όπως και στα άλλα ιδρύματα που συμμετέχουν στις αρχαιολογικές έρευνες του Φιλίππους.
όπως το είπε η κυρία Γερούση, οι γαλλικοί σχολές έκανε τις πρώτες αρχαιολογικές ανασκαφές στους Φιλίππους το 1914.